Ναι, έχω σπουδάσει πληροφορική, έχω 2 μεταπτυχιακά, το ένα είναι στην εκπαίδευση και στην εκπαίδευση ενηλίκων και το άλλο είναι στο business, HR. Είμαι εκπαιδευτής εδώ και 20 χρόνια περίπου. Είμαι διορισμένος στη δευτεροβάθμια εκπαίδευση γυμνάσιο και διδάσκω κυρίως πληροφορική, βασικές δεξιότητες και κάποια business κομμάτια, e-commerce, marketing, τέτοια πράγματα. Κοιτάξτε, εξαρτάται από το πόσο οργανωμένος είναι αυτός ο φορέας. Δηλαδή, βλέπουμε, ας πούμε, περιπτώσεις κέντρων εκπαίδευσης τα οποία είναι συνεπή, έχουν εξοπλισμό, έχουν οργάνωση, έχουν συνεννοηθεί με τους εκπαιδευόμενους, πότε θα ξεκινήσουμε, ποιες ώρες κτλ. Και υπάρχουν και κάποιες περιπτώσεις, δεν αναφέρομαι σε εσάς, που είναι λίγο τα πράγματα φλού, μπαίνουν και βγαίνουν άτομα στο τμήμα, κάποιοι διαφωνούν με τις ώρες, δεν υπάρχει καλή οργάνωση, οπότε χρειάζεται αρκετή βελτίωση σε αυτό. Έχει να κάνει δηλαδή με την οργάνωση του ίδιου του φορέα. Είναι απαραίτητη αυτή η συνεργασία, γιατί υποθέτω ότι οι ενήλικες εκπαιδευόμενοι έρχονται για να αντιμετωπίσουν κάποια συγκεκριμένα ελλείμματα στην εκπαίδευσή τους, τα οποία πρέπει να καλυφθούν. Άρα, αν εσύ τους προσφέρεις ένα πρόγραμμα το οποίο είναι λίγο κονσέρβα και δεν ανταποκρίνεται στις ανάγκες τους και δεν ανταποκρίνεται σε κάποιες επιπλέον γνώσεις που θέλουν να αποκτήσουν προκειμένου να γίνουν καλύτεροι, θα χάσουν το ενδιαφέρον τους και δεν θα πετύχει, ας πούμε, το όλο πρόγραμμα τους στόχους τους. Άρα, γενικότερα, είναι καλό να υπάρχει μια συνεργασία, γιατί και για εμάς τους εκπαιδευτές, γιατί και εμείς, ας πούμε, μερικές φορές έχουμε την τάση να είμαστε λίγο στο βάθρο μας, στη γνώση μας και να περιοριζόμαστε σε αυτήν και μερικές φορές να αγνοούμε τι συμβαίνει στον ευρύτερο κόσμο, δηλαδή τι ζητάνε οι επιχειρήσεις, ποιο πρόγραμμα, ας πούμε, επεξεργασίας βίντεο χρησιμοποιούν, ας πούμε, οι γραφίστες σε αυτή την εποχή. Τι απαιτήσεις έχουν, ας πούμε, μια εταιρεία η οποία προσλαμβάνει προσωπικό όσον αφορά το πώς θα εμφανίζεται το βιογραφικό σου σημείωμα. Αυτά τα πράγματα μπορούμε εμείς να τα δούμε βέβαια και online, αλλά είναι καλό να συνεργαζόμαστε και με τους ίδιους επαγγελματίες του κλάδου. Και βεβαίως από την πλευρά τους οι εκπαιδευόμενοι, καλό είναι να μην περιορίζονται μόνο σε μια αίθουσα τάξης, σε ένα PowerPoint, σε μια δραστηριότητα που τους δίνεις εσύ και πάμε παρακάτω, να έχουν για παράδειγμα την ευκαιρία να επισκεφθούν έναν τόπο εργασίας και να μιλήσουν με τις επαγγελματίες ή και ο ίδιος επαγγελματίας να έρθει μέσα στην τάξη και να κάνει μια διάλεξη. Όλα αυτά είναι πάρα πολύ χρήσιμα γιατί στην ουσία αυξάνουν και την αποτελεσματικότητα ενός προγράμματος. Έτσι όπως το βλέπω εγώ, ένα πρόγραμμα δεν είναι άντε να τελειώσουμε, να πάρουμε ένα χαρτί, να το κορνιζάρουμε κάπου και πάμε παρακάτω. Είναι στην ουσία να ξεκινήσουμε μια διαδικασία μάθησης και να μας βοηθήσει αυτό και επαγγελματικά κάπου, είτε στο άμεσο μέλλον είτε στο απότερο. Αναφέρατε και πριν κάποιες. Ναι, νομίζω ότι μία πρόκληση, ας πούμε, είναι στην κατασκευή του εκπαιδευτικού υλικού. Στο εκπαιδευτικό υλικό που εγώ συνάντησα ήταν μεν πλήρες, αλλά είχε αρκετά μειονεκτήματα όσον αφορά την οργάνωσή του. Έβλεπες δηλαδή πολλές ενότητες, πράγματα που επαναλαμβάνονταν, ενώ στην ουσία δεν θα χρειαζόταν αυτό. Υπήρχαν επικαλύψεις, υπήρχε για παράδειγμα έλλειψη case studies όπως αναφέρατε και επίσης στα βίντεο που έπρεπε να δουν οι εκπαιδευόμενοι στην ασύγχρονη εκπαίδευση, κατά τη γνώμη μου δεν προκαλούσαν το ενδιαφέρον. Ήταν βίντεο τα οποία είχες κάποιον, ας πούμε, να διαβάζει ένα PowerPoint και αυτό ήταν όλο, ενώ θα μπορούσαν να είχαν χρησιμοποιηθεί πηγές από πολύ περισσότερες, από επαγγελματικούς φορείς, από YouTube, από οτιδήποτε. Αυτό βέβαια το κάναμε εμείς για να κάνουμε το μάθημα πιο ενδιαφέρον, αλλά από εκεί και πέρα εμείς, ας πούμε, μπορούμε να βρούμε ένα 5% από το τι υπάρχει εκεί έξω. Εάν υπάρχει συγγραφή του εκπαιδευτικού υλικού, μπορούν να μας δώσουν ένα υψηλότερο ποσοστό. Άρα να μας δώσουν και εμάς, ας πούμε, κίνητρα για να βελτιωθούμε.
Αυτό είναι το ένα. Και το άλλο, όπως σας έλεγα, να υπάρξει συνεργασία με εταιρείες, με εργοδότες, για να υπάρχει, ας πούμε, και επαγγελματική αποκατάσταση των εκπαιδευομένων. Πώς μπορούμε να τους... Ναι, ένας τρόπος είναι, αφού πάρεις, ας πούμε, την πιστοποίηση, να υπάρχει ένα follow-up και από το εκπαιδευτικό κέντρο. Ποια ήταν η συνολική σας εμπειρία? Είστε άνεργος, φτιάξετε ένα βιογραφικό, σας βοήθησε αυτό το σεμινάριο, δεν σας βοήθησε? Πώς φτιάξατε, ας πούμε, ποιες άλλες ενέργειες κάνατε εκ των υστέρων? Και αντίστοιχα από τους φορείς που πιθανώς συμμετείχαν. Είχατε, ας πούμε, κάποιους αποφύτους μας οι οποίοι να σας προσέξαν για δουλειά, προσελήφθησαν κάποιοι, υπήρχε κάποιο πρόγραμμα, ας πούμε, μαθητείας? Γιατί αν υποθέσουμε ότι θέλουμε να καταπολεμήσουμε, ας πούμε, τον αναλφαβητισμό, τον ψηφιακό, ένα ζητούμενο είναι αν χρησιμοποιώ αυτές τις γνώσεις που έμαθα και μετά. Επομένως, πρέπει να υπάρχει ένα κίνητρο για να πάει ο άλλος να ψάξει, ας πούμε, περισσότερο στις δυνατότητες που έχει αυτό το πρόγραμμα που σας λέω, επεξεργασίας βίντεο, έτσι, προκειμένου να ανακαλύψει και τις επόμενες δυνατότητες. Και ίσως στο πρόγραμμα μιας υποτιθέμενης μαθητείας να μπορεί να υπάρξει και μια επιδότηση του αποφύτου, ώστε και η εταιρεία να έχει κίνητρο για να τον προσλάβει, γιατί κακά τα ψέματα, μια εταιρεία θέλει κάποιον ο οποίος να μπορεί να κάνει τη δουλειά από το πρώτο λεπτό. Εάν κάποιος ξεκινάει τώρα, συνήθως δεν έχει αυτό το κίνητρο να τον προσλάβει, οπότε ας του δώσουμε ένα οικονομικό κίνητρο, ώστε να αποδεχθεί το ότι τους πρώτους, ας πούμε, 2 μήνες ο άλλος δεν θα είναι παραγωγικός, αλλά στην ουσία θα τον φέρει με εκπαίδευση κτλ. Στο σημείο που θέλει, ώστε τελικά αυτός ο άνθρωπος να είναι παραγωγικός.